Κάναμε μία συνδιοργάνωση με τον Δικηγορικό Σύλλογο σήμερα, ο Σύλλογος Λογιστών ακριβώς, για να, σαν μια πρώτη επαφή τέλος πάντων για ενδεχόμενες δράσεις που θα επακολουθήσουν εξαιτίας του μίνι φορολογικού νομοσχεδίου. Είναι μια πρώτη συζήτηση, μια πρώτη συγκέντρωση και με τους υπόλοιπους φορείς του νομού, όπως είναι ο Εμπορικός Σύλλογος, ο Σύλλογος Ξενοδόχων, ο Σύλλογος Εστίασης, Κάμπινγκ, φαρμακοποιών, συμβολογράφων, όλων αυτών τέλος πάντων φορέων, για να δούμε πώς θα αντιδράσουμε σε αυτή τη λέλαπα που έρχεται με το μίνι φορολογικό, το οποίο ουσιαστικά έρχεται να τιμωρήσει εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών, μπορούμε να το πούμε, τους αυτοαπασχολούμενους και τις ατομικές επιχειρήσεις. Είναι ένα, θεωρώ, αναδρομικό νομοσχέδιο. Γυρνάμε πίσω στη δεκαετία του 90 με αντικειμενικά κριτήρια των ελεύθερων επαγγελματιών, όπου υπολογίζονταν τα τετραγωνικά, η παλαιότητα μιας επιχείρησης, το αν έχει μισθωτούς δεν έχει. Κάτι αντίστοιχο, εκτός των τετραγωνικών βέβαια, είναι και το σημερινό, το οποίο μίνι φορολογικό, έτσι, το οποίο τι λέει ουσιαστικά? Λέει ότι όποιος δηλώνει κάτω από ένα συγκεκριμένο ποσό, και ποιο είναι αυτό το ποσό, είναι οι μεικτές αποδοχές του κατώτερου προσωπικού, που είναι 10.920 αυτή τη στιγμή, μεικτά, έτσι, όχι καθαρά, προσαυξανόμενο κατά 10% ανά τριετία, με μέγιστη προσάυξη το 30%, και σε φτάνει περίπου στα 15.000 ευρώ, συνυπολογίζοντας όμως και το προσωπικό που μπορεί να έχει κάποιος, το οποίο το μεγιστοποιεί στο ποσό των 15.000 ευρώ και στο προσαυξάνει κατά 10% επιπλέον, και προστίθεται αυτό στο ήδη υπάρχον ποσό που σου υπολογίζει. Με λίγα λόγια, έρχεται να μας πει η κεντρική κυβέρνηση ότι επειδή τόσα χρόνια δεν μπορούσε να πιάσει τη φοροδιαφυγή, έρχεται με ένα αναχρονιστικό μέτρο να φορολογήσει αυτούς που δηλώνουν κάτω από ένα συγκεκριμένο ποσό για να μαζέψει χρήματα. Και αυτό δεν αγγίζει βεβαίως τις προσωπικές εταιρείες όπως είναι οι ομόρυθμες ή οι ετερόρυθμες, ή ανώνυμες εταιρείες ή και ΕΠΕ, εκτός εάν δημιουργηθούν καινούργιες μονοπρόσωπες, τις οποίες εντάσσει και αυτές το ίδιο καθεστώς. Αυτή τη στιγμή αφορά τις ατομικές επιχειρήσεις και τους αυτοαπασχολούμενους, ελεύθερους επαγγελματίες. Και αν κάποιος αυτοαπασχολούμενος θελήσει να ξεφύγει από αυτά τα αντικειμενικά κριτήρια και πάει και δημιουργήσει μία μονοπρόσωπη ΙΚΕ, μία μονοπρόσωπη ΕΠΕ ή μία μονοπρόσωπη ΑΕ, δεν θα τον εξαιρέσει και θα τον συμπεριλάβει και αυτόν σε αυτόν τον τρόπο φορολόγησης. Θεωρώ, διαβάζοντας λίγο το μίνι φορολογικό, κάπου μέσα λέει αν δημιουργηθούν, που σημαίνει ότι μπορεί και να μην ακουμπήσει τις υφιστάμενες επιχειρήσεις. Μένει να το δούμε, γιατί ακόμα και σήμερα έχουν υπάρξει δηλώσεις και αλλαγές που προτίθεται να κάνει η κεντρική κυβέρνηση πάνω σε αυτό το μίνι φορολογικό. Εμείς είμαστε ένας σύλλογος ο οποίος ανήκει στην ΠΟΦΕ. Η ΠΟΦΕ με τη σειρά της και νομίζω και το Οικονομικό Επιμελητήριο κάνει τις προτάσεις του στη διαβούλευση προκειμένου να γίνουν κάποιες αλλαγές. Άρα θεωρώ ότι δεν είναι πρέπον κάθε σύλλογος, γιατί ανήκουμε, είναι 51 νομοί περίπου όσοι είναι στην Ελλάδα και έχουμε συλλόγους, ανήκουν στην ΠΟΦΕ. Έχουμε μαζέψει αυτές τις προτάσεις και θα τις υποβάλει η ΠΟΦΕ απευθείας. Όμως μπορεί και ο καθένας από εμάς να μπει μέσα στη διαβούλευση και να κάνει τις προτάσεις του. Το αν θα ληφθούν υπόψη, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Η συνάντηση σημερινή είναι ουσιαστικά μια συνάντηση γνωριμίας καταρχάς, και μετά να πάρουμε κάποιες αποφάσεις για δράσεις κοινές πάνω στο μίνι φορολογικό. Έχει εξαγγελθεί αυτή τη στιγμή μια κινητοποίηση στις 22 του μήνα, την επόμενη δηλαδή Τετάρτη, όπου όποιος θέλει, οποιοδήποτε φορέας ή ατομικά είτε ομαδικά, να παρευρεθεί σε αυτή τη συνάντηση στην Αθήνα, η οποία θα έχει τελικά κατεύθυνση του Υπουργείου Οικονομικών, όπου εκεί θα καταλήξει τέλος πάντων η διαδήλωση αυτή, και στο πλαίσιο αυτό θα κάνουμε και αυτή τη συζήτηση. Μάλλον θεωρώ ότι οι κινητοποίησεις μας θα είναι τοπικά εδώ, αλλά μένει να το αποφασίσουμε. Η αμοιβή που δίνει το Υπουργείο σε αυτές τις περιπτώσεις φτάνει μάλλον τα 3.000 ευρώ. Έτσι, ανάλογα με την καταγγελία που θα κάνει ο φορολογούμενος. Το θέμα είναι ποιο τώρα? Υπάρχει το κίνητρο που δίνει το Υπουργείο Οικονομικών ο καταγγέλων, τέλος πάντων της απόδειξης, να φτάνει στην αμοιβή μέχρι και 3.000 ευρώ.
Ο σκοπός ποιος είναι ουσιαστικά? Ο σκοπός είναι, εάν πάρω εγώ μια απόδειξη και αυτή η ταμειακή μηχανή δεν είναι δηλωμένη, να τη σκανάρω με την εφαρμογή την οποία έχει κατεβάσει ο κάθε φορολογούμενος και το Υπουργείο Οικονομικών να διαπιστώσει ότι η συγκεκριμένη επιχείρηση φοροδιαφεύγει γιατί δεν είναι επίσημη ταμειακή μηχανή και να πιάσει τη φοροδιαφυγή με αυτόν τον τρόπο. Δεν είμαστε λαός αυτής της νοοτροπίας. Αλλά δεν μπορώ να παραβλέψω ότι επειδή είμαστε σε δύσκολες εποχές, πολλοί θα το κάνουν. Ήδη αν οι αναφορές αληθεύουν, από την ημέρα που ξεκίνησε αυτή η ιστορία είχαμε 530 καταγγελίες καταγεγραμμένες μέχρι εκείνη τη στιγμή. Δεν έχει. Ναι. Όμως, θέλω να πω το εξής. Δεν είναι μόνο η επιχείρηση που φοροδιαφεύγει. Είναι και ο πελάτης που ζητάει να μην εκδοθεί η απόδειξη προκειμένου να έχει μια καλύτερη τιμή. Άρα η σχέση αυτή είναι αφίδρομη. Δεν είναι μονόπλευρη. Θεωρώ ότι από το καινούριο έτος όλες οι ταμειακές μηχανές, επειδή θα συνδεθούν με την κεντρική κυβέρνηση, δεν θα υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Υπήρξαν βέβαια τέτοιες περιπτώσεις στο παρελθόν, όπου πράγματι μαγαζιά τα οποία παίρνανε μεγάλες αμοιβές εξέδιδαν μια απόδειξη μιας ταμειακής η οποία δεν ήταν πουθενά δηλωμένη, πλήρωνε ο πελάτης και δεν φορολογούνταν ποτέ, έτσι. Είναι μια πρώτη συνάντηση με αφορμή τις κυβερνητικές εξαγγελίες για νέα φορολογικά μέτρα, τα οποία από ό,τι ξέρω προβλέπουν φορολογητέο τεκμαρτό εισόδημα, αν δεν κάνω λάθος, και πρόκειται για οριζόντια μέτρα που αποτελούν μια αδικία για τους επιστήμονες, τους ελεύθερους επαγγελματίες και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι όλοι αυτοί αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας και βλέπουμε μια κυβέρνηση να προσπαθεί να πάρει λίγα από πολλούς και δεν επιδιώκει να πάρει πολλά από τους λίγους, αυτοί δηλαδή που διαθέτουν τα υψηλά εισοδήματα. Εμείς θα κάνουμε αυτή την πρώτη ενημερωτική εκδήλωση προκειμένου να έχουμε ένα κοινό μέτωπο στην αντιμετώπιση των προβλημάτων που ανακύπτουν από τα νέα φορολογικά μέτρα. Εμείς ήδη έχουμε εξαγγείλει κινητοποιήσεις, ήδη απέχουμε από τη Δευτέρα, από την προηγούμενη εβδομάδα, απήχαμε την Τετάρτη και την Πέμπτη από όλες τις διαδικασίες. Τώρα απέχουμε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη από τις δίκες που ενδιαφερόμενο είναι το ελληνικό δημόσιο και τα funds, και αύριο, Πέμπτη, Παρασκευή, καθώς και Τρίτη, Τετάρτη, απέχουμε καθολικά από όλες τις διαδικασίες. Και θα συνεχιστεί αυτή η αποχή σε σχέση με τις δίκες που έχει ενδιαφέρον το δημόσιο μέχρι την ψήφιση του νομοσχεδίου. Το κακό είναι ότι μας θεωρεί όλους εν δυνάμει φοροφυγάδες και είναι ό,τι πιο άσχημο αυτό για τους ελεύθερους επαγγελματίες και τους επιστήμονες. Και τα στατιστικά στοιχεία που έχουμε είναι ότι και δικηγόροι με μεγαλύτερη χρονική θητεία στεγάζονται στα σπίτια τους. Έχουν ως έδρα τα σπίτια τους. Αυτό τα λέει όλα. Δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις συνθήκες.